Γεια σας παιδιά, Άγγελος εδώ και πάμε να κάνουμε ένα βίντεο. Μπαίνουμε στο car parking. Ωραία, είχα πάρει, βασικά πήρα αυτό εδώ το αμάξι, το οποίο είναι γαμάτο, αλλά το έχω κάνει εγώ σαν τον κόλο μου. Αλλά εντάξει, μια χαρά είναι. Είναι και το πρώτο μου αμάξι που είναι χωρίς καπό. Κοιτάξτε τώρα τι μαγκιά θα κάνω. Μαγκιά. Τελικά δεν την έκανα. Πάμε. Επειδή πρέπει να τα κάνω αυτά λίγο γρήγορα τα βίντεο, κανονικά ήταν να ανεβάσω άλλο ένα, απλώς ήταν πάνω από όσα λεπτά έπρεπε και δεν μπορούσα, και οπότε ξανά έκανα άλλο τέτοιο. Και θέλω να μου πείτε ποια μέρα βλέπετε αυτό εδώ το βίντεο. Και αν θέλετε κάνετε ένα like, ένα subscribe, κάντε τέτοια πράγματα, δεν με πειράζουν. Και αν δεν κάνετε subscribe, τουλάχιστον κάντε ένα like, δεν με νοιάζει. Απλώς βασικά κάντε ό,τι θέλετε. Απλώς εμένα να ξέρετε ότι το subscribe, το κόκκινο το κουμπί να το πατήσετε αν μπορείτε. Να πάμε κατευθείαν μόλις ανοίγει. Βασικά είμαι καινούργιος στο κανάλι, οπότε να το σπάσουμε, να πάμε 100. Αν μπορείτε να πάμε 100 σε 3 μέρες, 100 σε 3 μέρες. Αν μπορείτε σπάστε το. Και στόχος μας σήμερα για τα likes είναι 1.000. Είναι 1.000 like. Αν μπορείτε κάντε το. Το ξέρω ότι ζητάω πολλά, αλλά θέλετε να τα κάνουμε πιο λίγα, θέλετε να τα κάνουμε 10. Πάμε να τα κάνουμε 10 like. Και αν θέλετε μία μέρα μπορεί να συναντηθούμε στο car parking. Πού να ξέρουμε, μπορεί να συναντηθούμε και να παίζουμε κάποιες μέρες. Αν θέλετε μπορεί να σας δώσω και αμάξια. Παιδιά, sorry, αλλά δεν έχω intro. Αλλά μπορεί να φτιάξω intro. Το ξέρω ότι οδηγάω χάλια. Μην πείτε κάτι στα σχόλια, βλάκα οδηγάς χάλια. Και όλα σε αυτό εδώ τα αμάξι είναι για drift. Μερικοί θα μου πείτε, ναι, θέλω να οδηγάω και εγώ drift αμάξι, πιο καλά από σένα. Και εγώ παιδιά, τι θέλετε να σας κάνω αν ξέρετε να οδηγάτε πιο καλά. Ο καθένας με το δικό του το πάσο μπορεί να οδηγήσει. Εγώ μπορεί το 2025 όλα τα αμάξια να το πάω, λες και είναι και ποδήλατο κιόλας. Το 2025. Ωραία φίλε, ένας φίλος μου κανονικά έπρεπε να ήταν, αλλά ένας φίλος μου έπρεπε να ήταν μέσα εδώ, αλλά τελικά επειδή ήταν να ανεβάσω ένα άλλο βίντεο και ήταν πάνω από λεπτά που σας είχα πει πριν λίγο, ήταν να μπει αλλά τελικά δεν μπήκε επειδή δεν με άφηνε.
Και παιδιά, σας κλείνω. Αυτό εδώ ήταν το βίντεο και γεια σας.